Ματίνα και ο Γιάννης φτιάχνουν μία ομάδα. Μία ομάδα, ένας στόχος. Μπορούμε να σκοτώσουμε το σκηνοθέτη μας. Ένα έργο. Λογικός είναι όποιος θα βρει τα πράγματα όπως έχουν. Τρελός όποιος κλαίγεται επειδή δεν έχει τίποτα. Θα ήθελα να σας δείξω ένα ακόμη πείραμά μου. Έχω ένα ποτήρι. Θα το γεμίσω αυτό το φανταστικό μπουκάλι με ένα φανταστικό φωτό. Τι κάνεις καταραμένη, το ποτήρι θα γεμάτο το δηλητήριο. Παίξτε ό,τι θέλετε. Πήρα την Ουαλία! Ποιος που πήρε την Γαλλία? Η Ιταλία ελεύθερη και επιτελή. Κάτω τα χέρια από την Κούβα! Αχ, Χριστί, εγώ! Θέλω να μάθω ποιος διαδίδει τέτοιες φήμες! Μπλοκάρετε τις εξόδους να μην βγει κανείς. Ποιος είστε και τι θέλετε? Είμαι ο πεθερετής αστυνομίας, αδελφοί. Κάθε τέλος, μία καινούρια αρχή. Ένα ακόμα έργο. Λέγω την αλήθεια με το όνειρο και φτιάχνω έτσι μια ζωή, τη δική μου ζωή. Δεν θα χωρίς. Το αύριο το νιώθω μαγικό. Κλονιά ήταν την. Για να πιστέψεις ότι η ζωή τι κλεισέ είναι ωραία. Σε σένα. Αλλά να το ξέρεις, χρειάζομαι. Μα, πώς είναι ακόμη πιο πολύπλοκες. Να το παίξω χ ή διπλό. Δεν βαριέσαι. Βαριέμαι και αυτό. Απομονώνομαι! Αλλά όχι υπεροπτικά ανώτερος. Απομονώνεται κι αυτό! Όπως πάντα. Απομονωνόμαστε και οι δύο! Αυτό που θέλω. Μέσα από το τεράστιο κόσμο! Να με νικήσω. Ένας κόσμος που με έχει ξεράσει αλλά με φαντασιώνεται. Είναι ρομάξεις και χαρακτήρες. Πληρώσω και με χάσω. Καθώς! Αφού διψάς! Διψάς και με κοιτάς! Διψάς! Και με κοιτάς! Σκέψεις μου, βουλιάζω στην καρδιά και κρύβω. Τόσο πολύ. Εγώ. Μένω γεννιέται κάθε στιγμή. Για να μας σώσει. Από το παρελθόν. Ό,τι με ποτίζει η βιτρίνα μαγαζιού στο οποίο δεν θα πω. Μα αν δεν πληγωθώ, πώς θα μάθω μας. Έλα, κάτσε δίπλα μου. Βλέπω τη ζωή μου σαν μια ταινία. Αλλά δεν πρωταγωνιστώ εγώ. Είναι άγνωστη! Τώρα! Σε ποιο Θεό να πιστεύεις και σε ποιο μια! Μπορεί και το δικό σου καλά να είναι ψεύτικο. Σίγουρα είναι ψεύτικο. Σκέψεις το λες. Χαοτικές. Όλα αυτά δεν τις έχω ξεχάσει. Μόνο πρόσφατα τα θυμήθηκα όλα όταν τα λόγα σε εξαμονία και εσένα.
Ωραία. Τουλάχιστον, χειρότερα καλύτερα. Δεν τους ακούω, έχετε παραθέσει της σωτικής ζωής και μαλακίες. Εγώ δεν σταμάτησα. Μην τα βάζεις με τον χρόνο. Εμείς είμαστε δημιουργοί. Τα θύματα. Και δολοφόνοι. Πάθος. Έρωτας. Ρε μαλακά! Δεν μ' αρέσει αυτό που συμβαίνει εδώ πέρα. Τρέλα. Έλα ρε. Hey, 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 hey. Χα! Απογοήτευση. Ήμουνα. Μιχάλης, είχε. Προδοσία. Εγώ είμαι κατά. Άλλο να το κάνω. Αγωνία. Είναι άγνωστη! Coming soon in theaters.